ίδιο βράδυ, στο σπίτι των Χαμπέων, το περιστατικό στο σχολείο είχε γίνει ήδη το ανέκδοτο της χρονιάς. Η Λιδία δεν μπορούσε να σταματήσει να γελάει, σε σημείο που της έτρεχαν δάκρυα. «Από τον Δήμο?» ρωτούσε, κρατώντας την κοιλιά της. «Ελεγκτές Πικροδάφνης». «Παναγία μου, Σάββα! Πώς τα καταφέρνεις έτσι?» Ο Σάββας καθόταν στον καναπέ, κρατώντας ένα ποτήρι κρασί και κοιτούσε το πάτωμα. «Ναι, γελάστε, γελάστε. Εγώ απλά ανησύχησα για το παιδί. Είδατε όμως πώς είναι οι έφηβοι, σε κάνουν να χάνεις το μυαλό σου. Και νόμιζες ότι εγώ φώναζα χωρίς λόγο», του θύμισε η Λιδία με ένα νικητήριο χαμόγελο. «Κατάλαβες τώρα γιατί μερικές φορές γίνομαι η κακιά. Γιατί αν δεν υπάρχει ένας κακός αστυνομικός, καταλήγετε όλοι να κρύβεστε στους θάμνους σαν τους κλέφτες». Η Μπέλα, που είχε περάσει για μια γρήγορη επίσκεψη, παρενέβη. «Εγώ πάντως πιστεύω ότι ο Σάββας έδρασε σωστά. Ο έρωτας και ο κίνδυνος κρύβονται παντού. Ποτέ δεν ξέρεις πότε ένα τετράδιο ιστορίας θα μετατραπεί σε δράμα. Εμένα θυμάμαι. Μπέλα μου, σε παρακαλώ. Όχι άλλη ανάλυση». Την έκοψε η Χαρούλα φέρνοντας έναν τεράστιο δίσκο με λουκουμάδες. «Το μόνο δράμα σε αυτό το σπίτι είναι όταν κρυώνουν οι λουκουμάδες». Ο Βαγγέλης, καθισμένος στην πολυθρόνα του, έριξε λίγο μέλι παραπάνω στη μερίδα του. Κοίταξε γύρω του. Τη Λιδία που μάλωνε την Μπέλα, τον Σάββα που προσπαθούσε να ανακτήσει τη χαμένη του αξιοπρέπεια, τα εγγόνια του που έστελναν μηνύματα στα κινητά τους γελώντας. Αυτή ήταν η φαμίλια του. Ένα κράμα από φωνές, παρεξηγήσεις, ενοχές, αγάπη και ζεστό φαγητό. Μπορεί να μην ήταν η πιο ζεν οικογένεια της Αθήνας. Μπορεί να μην είχαν τις τέλειες ισορροπίες. Αλλά είχαν ο ένας τον άλλον. Και καθώς η Λιδία άρχισε και πάλι να φωνάζει στα κορίτσια να μην τρώνε γλυκό πριν τον ύπνο, ο Σάββας δεν είπε τίποτα. Δεν προσπάθησε να την εμποδίσει. Απλώς πήρε έναν λουκουμά, χαμογέλασε και αποδέχτηκε επιτέλους τον ρόλο του. Ο καλός αστυνομικός είχε παραδώσει το σήμα του. Και στο σπίτι των Χαμπέων, η απόλυτη αρμονία ήταν, και θα ήταν για πάντα, η φασαρία. Κεφάλαιο Εγκέκα. Ο εφιάλτης της επόμενης μέρας και η κουτσομπόλα διαχειρίστρια. Το πρωί της επόμενης Δευτέρας, η κατάσταση στο σπίτι των Τριανταφύλου δεν διέφερε πολύ από εμπόλεμη ζώνη. Ο Σάββας άνοιξε με δυσκολία το ένα του μάτι. Το κεφάλι του πήγαινε να σπάσει. Δεν θυμόταν ακριβώς πώς κατέληξε να κοιμάται, αλλά το ότι ήταν μισό στο χαλί και μισό στον καναπέ, φορώντας το καλό του κοστούμι, του έδινε μια ιδέα. «Παπά». Η φωνή της άντρας ακούστηκε σαν μαχαιριά στο ταλαιπωρημένο του τύμπανο. «Παπά, τι κάνεις εδώ?» Ο Σάββας προσπάθησε να σηκωθεί, τεινάζοντας το σακάκι του. «Πού είμαι?» «Εδώ, ρε παιδιά». Με πήρε λίγο ο ύπνος βλέποντας τηλεόραση. Η Λιδία μπήκε στο σαλόνι σαν μενάδα. Τα χέρια της ήταν σταυρωμένα και το βλέμμα της θα μπορούσε να κόψει ατσάλι. Στην τηλεόραση. Με το κοστούμι. «Σάββα, πού ήσουν όλο το βράδυ?» «Πουθενά, αγάπη μου, πουθενά», τράβλησε εκείνος, πασχίζοντας να βρει μια δικαιολογία που να βγάζει έστω και λίγο νόημα.
πρέπει να περιποιούμαστε τον εαυτό μας. Ακόμα και όταν είμαστε μόνοι μας στο σπίτι. Το λέει και η ψυχολογία. Η ψυχολογία, τον ηρωνεύτηκε η Λιδία. Η διαχειρίστρια, όμως, λέει άλλα. Με έπιασε στο διάδρομο το πρωί. Στις 6 παρατέταρτο σε είδε να μπαίνει στην πολυκατοικία και μάλιστα σε έσερνε ο θείος Μάνθος. Το πρόσωπο του Σάβα πήρε την απόχρωση του κιτρινισμένου χαρτιού. Η διαχειρίστρια. Αυτή η γυναίκα που αντί για αίμα είχε στις φλέβες της ραντάρ κυκλοφορίας. Αυτή τη γυναίκα γιατί την έχουμε κρατήσει στην πολυκατοικία και δεν τη διώχνουμε, γκρίνιαξε ο Σάββας, αλλάζοντας θέμα. Πώς τα καταφέρνει να είναι ξύπνια στις 6? Μην αλλάζεις θέμα, φώναξε η Λιδία. Τι κάνατε μέχρι τις 6 το πρωί με τον Μάνθο? Ο Σάββας δεν είχε άλλη επιλογή. Έπρεπε να παίξει το χαρτί του στοργικού συγγενή. Πήγα να βοηθήσω τον θείο στο μαγαζί. Ήταν μόνος του. Είχε μελαγχολήσει που έλειπε η θεία, τον λυπήθηκα τον άνθρωπο. Σε μαγαζί με γυναικεία εσώρουχα ή μεγάλα τα δουλεύει ο θείος, ρώτησε πεταχτά η Χαρά, καρφώνοντας τον. Ο Σάββας ήταν πλέον στριμωγμένος. Όλη η σοβαρότητα του καλού πατέρα είχε γίνει καπνός εξαιτίας μιας βραδιάς με ρακές και κριτικές. Μαντινάδες. Κεφάλαιο 12. Η πτώση της αριστοκρατίας και το σουβλάκι της Αντωνίας. Ενώ ο Σάββας υπέφερε τα πάνδυνα από τη Λιδία, το άλλο στρατόπεδο, το φαινομενικά αριστοκρατικό, ζούσε τον απόλυτο εκτροχιασμό. Στο σαλόνι των τριανταφύλου, οι βελούδινες κουρτίνες ήταν κλειστές. Το ρολόι έδειχνε 7 το πρωί. Γύρω από το μεγάλο μαόνι τραπέζι, η κατάσταση θύμιζε παράνομο καταγόγιο του Μεσοπολέμου. Η Αλεξάνδρα Τριανταφύλου, η επιτομή του καθοσπρεπισμού, είχε πετάξει τις πέρλες της. Τα μαλλιά της ήταν ελαφρώς ανακατεμένα, το βλέμμα της άγριο, προσιλωμένο στα χαρτιά που κρατούσε στα χέρια της. Ξεράς, κόστανα, πάιζε. Διέταξε με φωνή που θύμιζε λιμενεργάτη, πετώντας ένα χαρτί στο τραπέζι. Η Αντωνία, η νύφη της, καθόταν απέναντί της σε κομματώδη κατάσταση. Στο δεξί της χέρι κρατούσε μία μισοφαγωμένη πίτα με γύρο, ενώ στο πιάτο μπροστά της ξεκουράζονταν ξυλάκια από σουβλάκια κοτόπουλο. 3 χοιρινά και 4 κοτόπουλο έχω καταβροχθήσει, ψιθύρισε η Αντωνία, με τα μάτια της να κλείνουν. Πόσο να φάω η έρμη για να κρατηθώ ξύπνια? Πάει η διατροφή, πάει. Ο Μάνθος, ο ηθικός ή μάλλον ανήθικος αυτουργός όλης αυτής της κατάστασης, γέμιζε τα ποτήρια με τσίπουρο. Άμε να φας πράμα να στυλωθείς, Αντωνία. Είμαστε γερούι εμείς, δεν μας πιάνει πράμα. Μοιράστε, κυρία Αλεξάνδρα. Ο Άσος, φώναξε ενθουσιασμένη η Αλεξάνδρα, χτυπώντας το χέρι της στο τραπέζι. Ο Άσος είναι ο ουρανός. Και το μπαλαντέρ κερδίζει την παρτίδα. Είχε ξεχάσει την τέχνη, τις δημοπρασίες, τις κυρίες της καλής κοινωνίας. Αυτή τη στιγμή η Αλεξάνδρα ήταν απλώς ένας άρρωστος τζογαδόρος σε νικηφόρο σερί. «Κυρία Αλεξάνδρα, έχετε δώσει έναν όρκο», μουρμούρισε η Αντωνία, παλεύοντας να κρατήσει τα μάτια της ανοιχτά, πριν μπήξει τα δόντια της στο τελευταίο κομμάτι πίτας.
Στον άντρα μου